Λοιπόν, παιδιά, τελικά δεν θα ανέβει. Να ξέρετε ότι στο βίντεο απλά σας είπα ότι ότι θα προσπαθήσω να πάρω ακουστικά, γιατί μπορεί να ακούγεται αέρας τέλος πάντων κάθε τρεις και λίγο. Αν και όταν το έκανα edit δεν το ακούω αυτό τέλος πάντων. Και δεν μπορούσα να το κάνω edit, το κεφάλι μου με έπιασε, δεν το κατάφερε. Ναι, επίσης, ναι, είπα αυτό. Πήρα ένα πιάνο couch. Είναι ένας καναπές τέλος πάντων σαν πιάνο. Τι άλλο. Σε αυτό που κερδίζεις treasures και τα λοιπά, πήρα τα φτερά και αυτό. Δεν έκανα τίποτα άλλο που χρειάζεται να σας το πω. Συγγνώμη που δεν ανέβηκε, ειλικρινά συγγνώμη, αλλά δεν τα κατάφερα να το κάνω edit. Τα νεύρα μου κουράστηκα, ήμουν μία ώρα πριν, δεν τα κατάφερα. Τώρα προσπάθησα να το κάνω, δεν τα κατάφερα τώρα και τελικά δεν θα ανέβει. Με συγχωρείτε γι' αυτό, αλλά έτσι είναι. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε αυτό. Και το επόμενο βίντεο, επίσης σας είπα ότι το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι να σας δείχνω τη συλλογή μου από τα nerf, αλλά αυτό σας το λέω και τώρα, δεν ξέρω πώς θα στερεοποιήσω την κάμερα, τη συσκευή τέλος πάντων. Αυτά ήταν που ήθελα να πω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe αν θέλετε. Τι άλλο. Γράψτε ένα σχόλιο τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Γεια σας.